Καλό μεσημέρι από τις Βρυξέλλες. Ακρόατος εισαγωγικών, βέβαια. Ενώ με συγχωρείς, Παύλο, ψηφίζει ο Εμμανουέλ Μακρόν. Βλέπουμε και τις σχετικές εικόνες. Παρακαλώ, μπορείς να συνεχίσεις. Ναι, έλεγα ότι η προσέλευση, βέβαια, αυτό είναι σχετικό, γιατί μόνο για 253 εγγεγραμμένους ψηφοφόρους μιλάμε. Ήδη έχουν ψηφίσει όμως το 40%. 100 άτομα έχουν περάσει από εδώ και έχουν ήδη ασκήσει το εκλογικό τους δικαίωμα. Έχουν κλείσει κάλπες εδώ και λιγιό. Θα ξανανοίξουν στις 2 ώρα Κύπρου και θα κλείσουν οριστικά στις 6 το απόγευμα ώρα Κύπρου, 5 τοπική ώρα. Οπότε βεβαίως και τα αποτελέσματα θα ανακοινωθούν αφού γίνει η καταμέτρηση από τη Λευκοσία ως ήθιστε. Να πούμε, Νικήτα, ότι την ίδια ώρα έχει στηθεί ένα τελετουργικό στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Μεγάλα βεβαίως ανοιχτά ζητήματα το θέμα της προσέλευσης τελικά, πώς τελικά θα ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα και πόσοι θα επιλέξουν να μείνουν στον καναπέ. Αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα, δεδομένου ότι η Ευρωβουλή, ολόκληρο το οικοδόμημα, έχει διαθέσει ένα τεράστιο οικονομικό ποσό για να πείσει τον απλό πολίτη να βρεθεί σήμερα στις κάλπες και να ασκήσει το εκλογικό του δικαίωμα, να πει τη δική του θέση μέσα από αυτή την εκλογική διαδικασία. Να πούμε ότι η Ευρωβουλή αναμένεται να είναι κατακαιρματισμένη, αυτό θεωρείται δεδομένο. Θα είναι δύσκολη η προσπάθεια για την εξασφάλιση συνεννοητικών λύσεων σε σχέση με προηγούμενες βεβαίως περιπτώσεις συνεργασιών, αλλά πρέπει να θεωρείται δεδομένη, αφού αναφερθήκατε και στον Εμμανουέλ Μακρόν, η τριτοκομματική, αν θέλετε, η τριοομαδική, αν θέλετε, συνεργασία μεταξύ του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, των Σοσιαλιστών και των Φιλελευθέρων, κάτι που έχει προκρίνει ο κύριος Μακρόν ήδη με δημόσιες του δηλώσεις, προσβλέποντας ότι μετά το τέλος αυτής της διαδικασίας θα υπάρξει μια συνεννόηση η οποία θα καταλήξει στην έκτακτη σύνοδο κορυφής στο άτυπο δείπνο της προσεχούς Τρίτης εδώ στις Βρυξέλλες μεταξύ αρχηγών κρατών και κυβερνήσεων, περιλαμβανομένου και του Πρόεδρου Αναστασιάδη, για τον διαμοιρασμό των 4 μεγάλων θέσεων, δηλαδή του Πρόεδρου της Κομισιόν, του Πρόεδρου του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, του Προέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και του ΗΠΑ, του εκπροσώπου της Ευρωπαϊκής Ένωσης για θέματα εξωτερικής πολιτικής. Όλα αυτά είναι ανοιχτά. Θα τα δούμε εν συνεχεία βεβαίως. Η νύχτα είναι μεγάλη. Ευχαριστούμε τον Παύλο Ξανθούλη.